Είναι μαζί μας ο κύριος Μαργαριτίδης Γιάννης, πρόεδρος της Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων Εύρου, πρόεδρος του Αγροτικού Συλλόγου Βίσας, συνδικαλιστής με χρόνια αγώνες στην περιοχή, ο οποίος είναι υποψήφιος με το συνδυασμό Λαϊκή Συσπήρωση Ορεστιάδας για τις δημοτικές εκλογές και με υποψήφιο δήμαρχο τον Κώστα Ζελοφλή. Κύριε Μαργαριτίδη, σας καλωσορίζω στην αυτή τη συνομιλία που έχουμε την προεκλογική και θα ήθελα να ξεκινήσουμε με το προφανές. Ποιο είναι το πρόγραμμά σας και ο στόχος σας για τη διεκδίκηση της Δημοτικής Αρχής Ορεστιάδας? Ξεκινώντας και εγώ να πω καλώς σας βρήκα, έτσι, και λίγο τα είπατε, είπα να ξεκινήσουμε αυτό για να σπάσει ο πάγος, ότι εγώ δεν έχω ασχοληθεί άλλη φορά με τις δημοτικές εκλογές. Βέβαια ασχολήθηκα με τις περιφερειακές και περισσότερο με γνωρίζει ο κόσμος σαν πρόεδρο της Ομοσπονδίας, σαν συνδικαλιστή που ασχολούμαι με τα αγροτικά ζητήματα. Είστε πολύ αναγνωρίσιμο πρόσωπο, γιατί σε όλους τους αγώνες βρίσκεστε μπροστά. Εντάξει, είναι και άλλα άτομα μπροστά. Βέβαια πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι, ότι αυτοί που είναι υποψήφοι με τη λαϊκή συσπήρωση είναι άνθρωποι αγωνιστές, είναι άνθρωποι μπροστάριδες στον αγώνα, συμμετέχουν σε αγώνες, παλεύουν για τον τόπο τους και πιστεύω ότι έχουν δείξει την αξία τους στον κόσμο. Από εκεί πέρα η λαϊκή συσπήρωση το όνομα είναι σε πανελλαδικό επίπεδο. Παντού υπάρχει και στα περιφερειακά λαϊκή συσπήρωση και στα δημοτικά, σε όλη την Ελλάδα, στους δήμους και στις περιφέρειες. Εμείς αυτό που θέλουμε, βέβαια, ξεκινώντας να πω ότι εδώ και χρόνια υπήρχαν σύμβουλοι της λαϊκής συσπήρωσης στο Δήμο, είχαν κάνει μια επικοδομητική, μια αντιπολίτευση, μπαίναν μπροστά στους αγώνες του κόσμου, του λαού της Ορεστιάδος, δεν κρυβόταν πίσω από το δάχτυλό τους, παλεύαν για κάποια ζητήματα. Κάποια τα πέτυχαν, κάποια δεν μπόρεσαν να τα πετύχουν. Αυτό που θέλουμε σήμερα, ξέρουμε, μακάρι ο λαός της Ορεστιάδος, του Δήμου Ορεστιάδος, να ψηφίσει τη λαϊκή συσπήρωση, να βγει δήμαρχος από τη λαϊκή συσπήρωση. Ξέρουμε ότι δεν γίνεται. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν μπορεί να γίνει εύκολα η ανατροπή. Εμείς παλεύουμε να βγουν όσο το δυνατόν περισσότεροι δημοτικοί σύμβουλοι στο καινούργιο Δημοτικό Συμβούλιο, ούτως ώστε από καλύτερες θέσεις να κάνουν την αντιπολίτευσή τους, να δίνουν τις προτάσεις τους και να παλεύουν για ζητήματα που αφορούν το Δήμο της Ορεστιάδος, όχι μόνο για την πόλη αλλά και για τα χωριά. Γιατί να σας πω ότι ξέχωρα γίνονται κάποια έργα στην πόλη της Ορεστιάδος, αλλά από εκεί και πέρα, άμα γυρίσετε τα χωριά του Δήμου, δυστυχώς μειώνεται ο πληθυσμός, γεράζει ο πληθυσμός και από ό,τι βλέπουμε αφήνεται στην τύχη τους τα χωριά αυτά. Εμείς ως λαϊκή συσπήρωση πιστεύουμε ότι ο πνεύμονας, η ζωή της πόλης της Ορεστιάδος είναι η περιοχή της, είναι τα χωριά της, γιατί κακά τα ψέματα ο Δήμος Ορεστιάδος δεν είναι κανένας βιομηχανικός δήμος, δεν στηρίζεται στη βιομηχανική παραγωγή. Είχαμε ένα εργοστάσιο, το κλείσαμε και αυτό, βασίζεται στην αγροτική παραγωγή που υπάρχει. Εσείς, κύριε Μαργαριτίδη, ως αγρότης γνωρίζετε πολύ καλά τα θέματα αυτά. Έχουμε πολλές φορές μιλήσει για τα προβλήματα και που αντιμετωπίζουν οι αγρότες και την γενικότερη κυβερνητική πολιτική που, κατά την άποψη του κόμματος που εκπροσωπείται, το ΚΚΕ, αδικεί κυρίως τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους. Τι πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει ώστε να μείνουν οι άνθρωποι στην περιοχή, οι νέοι άνθρωποι, να ασχοληθούν με τον αγροτικό κόσμο, με την αγροτική ζωή? Γιατί βλέπουμε ότι, όπως είπατε, τα χωριά ερημώνουν, αλλά και εγκαταλείπονται και τα χωράφια, εγκαταλείπονται και καλλιέργειες. Εσείς, ως άνθρωπος του αγροτικού κόσμου, τι θεωρείτε ότι μπορεί να αλλάξει σε αυτό? Καταρχήν, επειδή με πετάξατε την μπάσα ότι εκπροσωπώ το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, ναι, αυτό είναι προφανές. Ναι, να το ξεκαθαρίσουμε ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στηρίζει τη λαϊκή συσπήρωση ανά την Ελλάδα σε πανελλαδική κλίμακα, και πρέπει να πούμε ότι δεν το παίζουμε ανεξάρτητα εμείς,
ούτε θέλουμε να κάνουμε διαχείριση στο Δήμο. Γι' αυτό βλέπετε ότι κάποιοι υποψηφοί δημοτικοί σύμβολοι την προηγούμενη εκλογές ήταν υποψηφοί σε άλλο συνδυασμό, αυτές τις εκλογές είναι με άλλο συνδυασμό. Εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε διαχείριση για τα προβλήματα του Δήμου. Εμείς θέλουμε να συγκρουστούμε. Κακά τα ψέματα, οι Δήμοι αυτή τη στιγμή είναι το μακρύ χέρι της εκάστοτε κυβέρνησης. Προσπαθεί μέσα από τους Δήμους να επιβάλλει την εκάστοτε πολιτική που θέλει η κυβέρνηση. Εμείς θέλουμε να συγκρουστούμε, γιατί αυτή η πολιτική που εφαρμόστηκε τόσα χρόνια μας οδήγησε εδώ που μας οδήγησε. Εμείς θέλουμε να συγκρουστούμε με αυτή την πολιτική, η οποία θέλει να τα ιδιωτικοποιήσει τα πάντα, θέλει να ιδιωτικοποιήσει το νερό, θέλει να ιδιωτικοποιήσει τα σκουπίδια, θέλει πάρα πολλά ζητήματα στο Δήμο να ασχολούνται οι ιδιώτες. Εμείς δεν θέλουμε αυτό το πράγμα. Εμείς ζητάμε κάποια πράγματα και παλεύουμε για το Δήμο. Παραδείγματος χάρη να σας πω, επειδή ο πληθυσμός της περιοχής μας γυράσκει. Πρέπει λοιπόν να δούμε και αυτό το ζήτημα, να φτιαχτεί ένα γυροκομείο στην περιοχή μας, ούτως ώστε να στεγάζει, να περιποιείται τους ηλικιωμένους. Για τους ΑΜΕΑ πρέπει να γίνει ένα σχολείο, ένα οικοτροφείο για να μένουν τα παιδιά ΑΜΕΑ, να γίνουν τα μαθήματα, να είναι και σχολείο δηλαδή, να ζουν για να μπορούν να βγουν άνετα στην κοινωνία. Εμείς είμαστε αντίθετοι με την ιδιωτικοποίηση του νερού, γιατί ψηφίστηκε ο νόμος αυτός, το ξέρουν οι περισσότεροι. Εμείς είμαστε κάθετα αντίθετοι με την ιδιωτικοποίηση του νερού, όχι μόνο της ίδρυυσης αλλά και της άρδευσης, γιατί ο νόμος περιλαμβάνει και τα ΤΟΕΒ και τα ΓΟΕΒ και της ΔΕΙΑΟ. Είναι πάρα πολλά ζητήματα. Εμείς ζητάμε την ψήφο των δημοτών της Οριστεάδος για να κάνουμε μια επικοδομητική σκληρή αντιπολίτευση σε αυτά που θα μας έρθουν, γιατί κακά τα ψέματα πολύς ο κόσμος παρακολουθεί και αυτή η πολιτική που προσπαθεί να εφαρμοστεί είναι άγρια. Εμείς ζητάμε λοιπόν την ψήφο, να έχουμε δύναμη στο Δημοτικό Συμβούλιο, όσο το δυνατόν περισσότεροι, για να μπορούμε να αντιπαλέψουμε όλα αυτά τα ζητήματα. Κύριε Μαργαριτίδη, να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ και κλείνοντας, κάνετε αν θέλετε κάποιο κάλεσμα στους ψηφοφόρους, γιατί αν και το εξηγήσατε, γιατί θέλετε να ψηφίσουν τη λαϊκή συσπήρωση για να γίνει διαφορά. Το κάλεσμα, δεν μπορώ να κάνω κάλεσμα. Πιστεύω ότι όλοι έχουν, σκέφτονται το τι θα ψηφίσουν. Καλό είναι να τα βάλουν κάτω. Μας από τη λαϊκή συσπήρωση, τους περισσότερους αν όχι όλους, μας γνωρίζουν. Είμαστε άνθρωποι που μπαίνουμε μπροστά στους αγώνες, συμμετέχουμε στους αγώνες, παλεύουμε για τον τόπο μας και μπορούν να κρίνουν και να ψηφίσουν ανάλογα. Είμαστε σταθεροί στις απόψεις μας και καλό είναι να ενισχύσουν την λαϊκή συσπήρωση, ούτως ώστε από καλύτερες θέσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο να παλεύει όλα τα ζητήματα, και πιστεύω ότι ο κόσμος θα κάνει το βήμα, θα στηρίξει τη λαϊκή συσπήρωση. Το ότι 6 συνδυασμοί διεκδικούν αυτή τη διοίκηση στο Δήμο είναι θετικό ή αρνητικό? Θετικό είναι αυτό το ζήτημα, αλλά από την άλλη μεριά βλέπουμε ότι από τη μεριά της κυβέρνησης, της σημερινής κυβέρνησης, η οποία έχει αλλάξει τον εκλογικό νόμο, αυτόν τον εκλογικό νόμο, όπως και στις βουλευτικές έτσι και στις δημοτικές, η κυβέρνηση και κάθε κυβέρνηση με αυτή την πολιτική θέλει συγγύνη ηχθείως. Πρέπει λοιπόν αυτή τη συγγύη ηχθείως οι δημότες της Οριστεάδος πρέπει να κάνουν το βήμα και να τη σπάσουν, να δώσουν ψήφο στην λαϊκή συσπήρωση. Και ένα ακόμη, κύριε Μαργαριτίδη, και τελειώνουμε. Ποια είναι η άποψή σας για το ψηφοδέλτιο, για τις τοπικές κοινότητες, αν θεωρείτε ότι είναι σωστό και δίκαιο η Δημοτική Αρχή που εκλέγεται σε κάποιο χωριό να καθορίζει και το Δημοτικό και το Κοινοτικό Συμβούλιο? Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό εδώ. Και γενικά δεν συμφωνώ με τον νόμο τον εκλογικό, αλλά πρέπει να σας πω ότι πρέπει να δοθούν και αρμοδιότητες στις τοπικές κοινότητες για να λύνουν τα ζητήματα επιτόπου. Να μην περιμένουμε δηλαδή από το Δήμο ή από τον εκάστοτε Δήμαρχο ή από το εκάστοτε Δημοτικό Συμβούλιο να λύνουν κάποια ζητήματα που
ή και μικρά ή και μεγάλα. Δηλαδή πρέπει να δοθούν αρμοδιότητες για να μπορέσουν να λειτουργήσουν και οι τοπικές κοινωνίες. Γιατί δυστυχώς η κατάσταση στα χωριά είναι δραματική. Πέρα ότι μειώνεται ο πληθυσμός γυράσκει, από εκεί και πέρα, από ό,τι βλέπω εγώ, έχουν αφαιθεί στην τύχη τους. Δεν υπάρχει οδοποιία, δεν γίνονται δρόμοι, ούτε αγροτικοί δρόμοι, αλλά ούτε και δρόμοι μέσα στα χωριά. Υπάρχουν για την ίδρυυση, πρέπει να διορθωθεί η κατάσταση. Υπάρχουν, πώς το λένε, να υπάρχει νερό στα χωριά για να πίνουν οι δημότες, γιατί κακά τα ψέματα, τα χρήματα που δαπανούνται από μια οικογένεια για να αγοράσει νερό αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολλά. Συν το ότι πληρώνει και νερό για την ίδρυυση. Πρέπει λοιπόν να δοθεί άμεσα και αυτό το ζήτημα. Αλλά και ένα ζήτημα πρέπει να σοβαρό που μας ταλανίζει εμάς εδώ στην περιοχή μας, είναι η αντιπλημμυρική προστασία. Δυστυχώς βλέπουμε φαινόμενα όπως στη Θεσσαλία που καταστράφηκαν ολόκληρα χωριά, καταστράφηκαν περιοχές ολόκληρες, παραγωγή. Εμείς εδώ δυστυχώς το έχουμε ζήσει πολλές φορές. Βέβαια την γλιτώσαμε στο παραπέντε. Έτσι λοιπόν πρέπει ο Δήμος να είναι πιο διεκδικητικός, να διεκδικήσει μαζί με τα συνδικαλιστικά όργανα των αγροτών, μαζί με τους δημότες, με τους κατοίκους του Δήμου Οριστιάδος, να διεκδικήσει αντιπλημμυρική προστασία όχι μόνο για το Δήμο μας, αλλά και για τον νόμο μας. Γιατί η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Τα αναχώματα που υπάρχουν, εκτός από κάποιες ψηλές παρεμβάσεις που έχουν γίνει, επιχωματώσεις, σοβαρά έργα αντιπλημμυρικής προστασίας δεν έχουν δυστυχώς γίνει στην περιοχή μας και στο νομό ολόκληρο. Μάλιστα. Κύριε Μαργαρατίδη, να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας. Εύχομαι καλό αγώνα και καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ.